Μηνυγκίτιδα στα μωρά. Τι είναι ανάγκη να ξέρετε? Η μηνυγκίτιδα είναι μια κατάσταση που προκαλεί φλεγμονή στα μηνύγκια, τα οποία προστατεύουν τον εγκέφαλο και τον νοτιαίο μυελό. Η μηνυγκίτιδα προκαλείται συνήθως από ιό, τη βακτήρια. Η μηνυγκίτιδα είναι μια ασυνήθιστη αλλά δυνητικά επικίνδυνη λίμωξη. Τα βρέφη ηλικίας κάτω των 2 μηνών διατρέχουν μεγαλύτερο κίνδυνο εμφάνισης μηνυγκίτιδας, σύμφωνα με την Αμερικανική Ακαδημία Παιδιατρικής, AAP. Οι ειδικοί δεν είναι σίγουροι ως προς το γιατί μερικά μωρά εκδηλώνουν μηνυγκίτιδα, αλλά πιστεύουν ότι οι αιτίες σχετίζονται με τα ανώριμα ανοσοποιητικά του συστήματα. Η μηνυγκίτιδα μπορεί να έχει μόνιμες επιπτώσεις στα μωρά και μπορεί να είναι θανατηφόρα σε ορισμένες περιπτώσεις. Ωστόσο, η άμεση ιατρική θεραπεία μπορεί να μειώσει σημαντικά τον κίνδυνο σοβαρών επιπλοκών. Συμπτώματα. Τα συμπτώματα της μηνυγκίτιδας στα μωρά μπορεί να μην είναι αρχικά ανησυχητικά. Μερικά μωρά μπορεί απλά να φαίνονται ευερέθιστα ή κουρασμένα. Η μηνυγκίτιδα μπορεί να εξελιχθεί γρήγορα σε κάτι σοβαρό, οπότε είναι απαραίτητο να γνωρίζετε τα συμπτώματά της και να αναζητήσετε ιατρική περίθαλψη αμέσως εάν υποψιαστείτε ότι το μωρό σας έχει μηνυγκίτιδα. Τα πιο συνηθισμένα συμπτώματα μηνυγκίτιδας στα μωρά περιλαμβάνουν πούσκωμα στο μαλακό σημείο στην κορυφή του κεφαλιού. Αυτό μπορεί να οφείλεται σε αυξημένη πίεση ή υγρό στον εγκέφαλο. Πυρετός. Η υψηλή θερμοκρασία είναι καμπανάκι κινδύνου για μόλυνση, αλλά μερικά μωρά, ειδικά εκείνα κάτω των 3 μηνών, μπορεί να μην εκδηλώσουν πυρετό. Κρύα χέρια και πόδια με ζεστό κορμό. Κρυάδες. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει ρίγη, με ή χωρίς πυρετό. Δισκαμψία στον αυχένα. Τα μωρά μπορεί να κρατούν το σώμα τους σε άκαμπτη θέση και μπορεί να έχουν το κεφάλι τους γυρισμένο προς τα πίσω. Ευερεθιστότητα και κλάμα, ειδικά όταν τα σηκώνετε. Αυτό μπορεί να οφείλεται σε πονόλαιμο, σε ακαμψία στον αυχένα, ή σε πόνους εμείς και σώμα. Ταχεία αναπνοή. Επίμονος εμετός. Το μωρό αρνείται να φάει. Πολύ αυξημένη υπνηλία. Το μωρό μπορεί να έχει δυσκολία ή να μην μπορεί να ξυπνήσει. Κόκκινο ή σκούρο εξάνθημα ή σημάδια στο σώμα. Εάν ένα μωρό έχει πυρετό, φαίνεται άρρωστο και αναπτύσσει εξάνθημα, να ζητήστε επιγόντως ιατρική περίθαλψη. Τα μωρά που έχουν οποιαδήποτε από τα παραπάνω συμπτώματα, που θα μπορούσαν να είναι μηνυγκίτιδα, πρέπει να λαμβάνουν επίγουσα ιατρική περίθαλψη. Η έγκαιρη και επιθετική θεραπεία βοηθάει στην εξασφάλιση καλύτερου αποτελέσματος. Θεραπεία μηνυγκίτιδα στα μωρά. Η βακτηριακή μηνυγκίτιδα αντιμετωπίζεται με αντιβιωτικά που χορηγούνται συνήθως ενδοφλέβεια στο νοσοκομείο μέσω ορού. Σύμφωνα με την AAP, τα περισσότερα μωρά που λαμβάνουν άμεση αντιβιωτική θεραπεία θα ανακάμψουν πλήρως. Ωστόσο, περίπου το 20% μπορεί να παραμείνει με διαβίου επιπτώσεις, όπως προβλήματα ακοής, μαθησιακές δυσκολίες, επιληπτικές κρίσεις και παράλυση. Η ιογενή μηνυγκίτιδα δεν ανταποκρίνεται στα αντιβιωτικά. Συνήθως δεν είναι τόσο σοβαρή όσο η βακτηριακή μηνυγκίτιδα, εκτός από τον ιό HSV στα νεογνά, και πολλά μωρά θα ανακάμψουν πλήρως και χωρίς επιπλοκές. Ωστόσο,
Και οι δύο τύποι μηνυγγίτιδας απαιτούν άμεση ιατρική φροντίδα. Τα μωρά μπορεί να χρειαστούν επιπλέον ενυδάτωση με ενδοφλέβια υγρά, ανακούφιση από τον πόνο, παρακολούθηση και ξεκούραση για να πετύχουν πλήρη ανάκαμψη. Οπότε να δείτε έναν γιατρό. Τα συμπτώματα μηνυγγίτιδας μπορούν να επιδεινωθούν γρήγορα στα μωρά. Για το λόγο αυτό, τα μωρά πρέπει να λαμβάνουν επίγουσα ιατρική φροντίδα αν εμφανιστούν συμπτώματα μηνυγγίτιδας, ή αν η συμπεριφορά του μωρού είναι ασυνήθιστη. Ακραία ανησυχία χωρίς προφανή αιτία, πυρετός, η υπερβολική υπνηλία, ή εξάνθημα πρέπει να ελέγχονται αμέσως από γιατρό. Αν και η μηνυγγίτιδα μπορεί να είναι σοβαρή, με σωστή ιατρική περίθαλψη τα περισσότερα μωρά θα ανακάμψουν τόσο από την πυκτή, όσο και από την βακτηριακή μηνυγγίτιδα. https://www.mndicalnwstody.com